Σε φιάλτη μετατράπηκε η Βόλτα απολύτη με την κόρη του στην περιοχή του Λίτου όταν έγινε μάρτυρα στην επίθεση που δέχτηκε άνδρας από δεσποζόμενο σκύλο. Το ζώο όρμηξε κυριολεκτικά στον άτυχο πολίτη, ο οποίος πανικόβλητος προσπαθούσε να προστατευτεί. Για καλή του τύχη έτυχε να περνά από το σημείο κύριος Στογιαννίδης, ο οποίος είναι στο στρατό και ασχολείται με τα σκυλιά του σώματος, που κατάφερε να αντιθασεύσει το ζώο, δεχόμενος βέβαια και ο ίδιος επίθεση, ενώ η κόρη του που ήταν παρούσα στο περιστατικό υπέστη σοβαρό σοκ. Στις 8.30-9 παρατέταρτο ανεβαίναμε την κόρη μου προς το νοσοκομείο και αντιλήφθηκα ότι ένας μεγαλόσωμος σκύλος επιτέθηκε σε ένα ζευγάρι και ήταν ένα σοκ. Το πρώτο μου αντίδραση ήταν να περάσω το παιδί μου στο απέναντι πεζοδρόμιο και σε δεύτερη φάση αυθόρμητα πήγα να αποτρέψω το σκύλο να σταματήσω τα δαγκώματα στο συγκεκριμένο κύριο. Ο κύριος βρισκόταν σε παραλήρημα, το σκυλί επίσης. Και βάσει της δουλειάς μου ξέρω πώς να συμπεριφερθώ στα σκυλιά και άρπαξα το σκύλο, τον έβγαλα πάνω από τον κύριο, τον πέταξα. Σε κάποια φάση το σκυλί ξαναγύρισε, του ξαναεπιτέθηκε. Πάλι αντέδρασα αυθόρμητα. Υπήρξε μια μάχη από ό,τι... Υπήρξε μάχη μάλιστα και... Τη δεύτερη φορά που πήρα το σκύλο πάνω από τον κύριο, πρόλαβε ο κύριος, μπήκε σαν αγιό ταχύ και φύγαμε προς το νοσοκομείο. Ο σκύλος προσπαθούσα με κάποιες τεχνικές να τον κρατήσω αφοσιωμένο σε μένα, γιατί μαζεύτηκαν περίοικοι δίπλα και επίσης είχα την κόρη μου που είχε περάσει τον δρόμο και φώναζε βοήθεια και ήρθε κοντά μου να δει τι γίνεται. Και το σκυλί σε κάποια φάση πήγε να ορμήξει το παιδί. Μπήκα μπροστά πάλι και προσπαθούσα να το κεντρήσω μέχρι να σκεφτώ πώς μπορώ να το αποτρέψω και να το σταματήσω. Ο σκύλος αυτός ήταν δεσποζόμενος, ήταν σε... Ναι, ναι. Από ό,τι έχω καταλάβει, ο σκύλος ήταν μέσα σε αυλή σπιτιού και δεν ξέρω πώς ακριβώς έγινε και βγήκε. Αυτή τη στιγμή εσείς είσαστε σε καλή κατάσταση? Εγώ είμαι καλά, είχα ένα τραύμα στο δεξί μου χέρι, αλλά εντάξει, δεν αντιμετωπίζω κάποιο πρόβλημα. Ούτε η κόρη σας έχει κάποιο πρόβλημα? Όχι, όχι, τίποτα. Το παιδί είναι εντάξει. Εκτός από το σοκ που... Τραυματική εμπειρία. Ναι. Ένα ακόμη περιστατικό που υπενθυμίζει τις υποχρεώσεις όσων έχουν δεσποζόμενα ζώα και μάλιστα όταν αυτά εκδηλώνουν επιθετικές διαθέσεις, όπου η ευθύνη των ιδιοκτητών είναι ακόμη μεγαλύτερη. Στην προκειμένη περίπτωση, ο άνδρας που δέχτηκε επίθεση είχε κυριολεκτικά άγιο στο πλάι του, αφού κανείς δεν γνωρίζει ποια θα ήταν η εξέλιξη εάν δεν περνούσε τυχαία από το σημείο ο κύριος Στογιαννίδης, ο οποίος του έσωσε τη ζωή. Και μπορεί το περιστατικό αυτό να είχε καλή κατάληξη, όμως όλοι μπορούν να φανταστούν τι θα γίνει την επόμενη φορά που δεν θα βρεθεί στο σημείο κάποιος πολίτης που ξέρει πώς να αντιμετωπίζει τα σκυλιά.